Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω κοκ σε ταψί, σε φόρμα, το στρογγυλό. Το υπέροχο κοκ. Ναι, κάθε χρόνο το φτιάχνω. Του διώ μία ωραία χριστουγεννιάτικη εμφάνιση. Όπως και το κέικ το κάριδο. Και γίνεται ανάρπαστο, όπως λέμε στην Κύπρο, γιάωμα. Και φέτος θα μας φτιάξεις ακόμα έναν εξαιρετικό, εκτός από τα μπισκότα, τα τρίγωνα, τα γεμιστά. Είναι μια κρέμα εξαιρετική και η βάση της είναι το ιντοκάριδο, το κέικ που έχω κάνει. Επειδή μας έφτιαξες αρκετά. Το έχω αξιοποιήσει με την όμορφη την κρέμα και παίρνει και τα ωραία τα χριστουγεννιάτικα κέικ. Και δεν παίζεται πραγματικά. Φέτος έχω ξεφύγει από τα συνηθισμένα γλυκά. Γιατί δείξαμε τα άλλες χρονιές κοινά, κουραπιέδες, μελομακάρουνα. Αρκετά. Φέτος είναι εκπλήξεις οι συνταγές μου, παρακολουθήστε τες και θα σας αρέσουν. Άμα στολιστούν, άμα έχουν ωραία σοκολάτα ή έχουν το ιντοκάριδο, μπορεί να τα παρουσιάσεις και τα Χριστούγεννα. Ωραία. Τι θα φτιάξουμε πρώτα για το κοκ? Εγώ πρώτα για το κοκ θα κάνω το παντισπάνι μου. Ωραία. Τα υλικά για το παντισπάνι μου είναι 5 αυγουλάκια μέτρια ολόκληρα, έναν ποτήρι ζάχαρη 200 γραμμάρια, κοσκινισμένο αλεύρι ζάχαροπλαστικής, είναι 155 γραμμάρια, είναι έναν καλά γεμάτο φλιτζάνι, μαζί με έναν κουταλάκι baking powder, είναι 8 με 10 γραμμάρια. Είναι κοσκινισμένα, γίνονται πιο ωραία, πιο αφράτα τα γλυκίσματα μας, τα κέικ μας. Θα το αρωματίσω με μία βανίλια, φακελάκι 5 γραμμάρια και ενχύλισμα βανίλιας, να βάλουμε ένα-δυο σταγονίτσες. Το σπρέι εγώ θα το βάλω στη φόρμα τούτη, η διάμετρος είναι 25 cm. Και έχω βάλει την αντικολλητική μου μέσα που θα το ρίξω μέσα. Είναι φόρμα που ανοίγει αυτή. Ναι, που ανοίγει, ευκολύνει με για το στήσιμο. Γι' αυτό το έβαλα μέσα στη φόρμα που ανοίγει. Και το σπρέι γύρω από θα ψεκάσω για να μην μου κολλήσει το κέικ μου. Ο Άγιος Βασίλης για να διάτιμνόταν τη Χριστουγεννιάτικη. Θέλουμε το μιξεράκι μας ή του χεριού να ρίξω. Πρώτα βάζεις τα αυγά στον κάδο του μίξερ. Ναι. Και τα 5. Μπήκε η ζάχαρη. Τη βανίλια τώρα. Να πούμε όλα τώρα. Και θα τα χτυπήσεις. Να χτυπηθούν. Για πόσα λεπτά περίπου? Θα πάρουν μια γκρεμόδι υφή. Θα γίνουν σαν κρέμα. Θα το δείτε. Πρέπει να γίνουν έτσι. Οπότε μισό μπόμα. Μισό μπόμα. Αν δεν έχετε φίλες μου εχίλες, μπορείτε να βάλετε μόνο βανίλια. Τώρα θα το χτυπήσω τώρα να πάρει μια γκρεμόδι υφή και θα δείτε το επόμενο στάδιο. Αρχίζουμε σιγά σιγά. Επειδή δεν αργεί να γίνει το παντεσπάνι, θα ανάψουμε το φούρνο από τώρα στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Και όπως λέμε πάντα, για σωστές ρυθμίσεις βλέπουμε τους δείχτες κατά πρόσωπο, όχι πλαγίως. Μέτρια ταχύτητα την αυξάνει σταδιακά. Τώρα είναι μέτρια προς ψηλή ταχύτητα. Λεπτά. Έτω. Τώρα παθούν άλλο λίγο. 2 λεπτά τουλάχιστον. Έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι. Δηλαδή, να το αφήσουμε να τρέξει. 3 λεπτά να το αφήκετε. Έτσι να χτυπηθεί, να πάρει την κρεμόδι υφή. Ωραία, τι θα κάνουμε τώρα, το αλεύρι πότε θα μπει? Το αλεύρι θα μπει στο χέρι. Θα το βάλω με το χέρι. Ναι. Θέλω το στο χέρι να το βάλω ανάλαφρα με το μεταλλικό μου κουτάλι για να κάνω έναν ωραίο παντισπάνι. Άντε τώρα, πάνε φέρα την κουμίξερ. Εκδώσαμε από το μίξερ. Για το παντισπάνι. Για το παντισπάνι θα ρίχνουμε αλεύρι και θα του κάνω ανάλαφρες κινήσεις κάτω προς τα πάνω. Έτσι. Κοσκινισμένο με τον baking powder. Όπως λες πάντα, άμα είναι κοσκινισμένο το αλεύρι,
γίνονται πιο αφρά Πιο αφράτο. τα κέικ. Βλέπεις το και τούτο είναι τα ωραίο που είναι. Βοηθώ το να μπει αέρας μέσα και γίνεται εξαιρετικό. Να ανακατευτεί απαλά, του κάτω προς τα πάνω. Προς τα πάνω. Παντού. Να ανακατευτεί το αλεύρι. Ναι. Λίγο και γίνεται έναν εξαιρετικό παντισπάνι. Να μπει όλο το αλεύρι. Να μπει όλο το αλεύρι. Έτσι πολύ είναι ένα φλιτζάνι αλεύρι, διότι θέλω 2 παντισπάνια. Φίλες μου, έχει Ένα για τη βάση και έναν από πάνω. τη κρέμα. Ναι, μπορείτε να τα κάνετε και ξέχωρα. Να βάλετε το μισό Καλυστά μείγμα. Θα το κάνουν ολόκληρο το μείγμα, αλλά να το γύρουν σε 2 φόρμες. Ναι, σε 2 φόρμες. Εγώ όμως δεν κάνω τη διαδικασία, διότι είναι πιο χρονοβόρα. Πρώτα απ' όλα το είχα το εργαλείο τούτο. Έκοβα το με την κλωστή. Τώρα ευκολία βρίσκεται, πουλούν παντού. Να κάνετε τη δουλειά σας όπως θέλετε. Ωραία. Φίλοι και φίλες, συνταγές από την Ελίζα, εγγυημένη επιτυχία. Αντικολλητική εγκόλα. Όχι εγκόλα. Αν πάει, είναι και βλαφτή, αλλά εγκόλα. Είναι αντικολλητική το όνομα της. Να. Πάει. Και πάει το μείγμα μας στη φόρμα. Δεν είναι ωραίο μείγμα. Με ένα χαρτί κουζίνας καθαρίζεις τυχόν. Αν πρόλαβε, έγινε πολύ γρήγορα. Και πάει να τον ανοίξω. Ώρα καλή και ώρα χρυσή, φίλες μου. Άμα βγαίνει και τούτο. Και πάει. Πόση ώρα περίπου ψήνεται? 30 με 35 λεπτά. Τώρα είναι. Σχεδόν είναι 12. Γύρω στις 12.30 θα είναι έτοιμο. Λίζα στα 11-12 λεπτά, φούσκωσε να αρχίσει να παίρνει χρώμα. Μετά από 17 λεπτά χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 165. Έχει φουσκώσει καλά, έχει ωραίο χρώμα. Στα 20 λεπτά χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150 βαθμούς Κελσίου. Δεν ανοίξαμε καθόλου το φούρνο και η Ελίζα δεν θα τον ανοίξει μέχρι το τέλος. Μετά από 32 λεπτά έχει καθίσει λίγο το παντεσπάνι. Τι θα κάνεις τώρα? Εδώ. Ψηθεί καλά, στράντζισε. Στράντζισε, φίλες και φίλοι μου, να το. Έτοιμο το παντισπάνι. Νόντο ξυλάκι. Έτοιμο το παντισπάνι. Είναι ωραίο. Θα σβήσουμε το φούρνο γιατί έχουμε να βάλουμε γεμιστά κοχύλια. Πάει στο φούρνο τούτο? Ναι, κοχύλια. Σημαντικό, γεμιστά, με κιμά. Θα το περιμένουμε να κρυώσει τώρα και μετά να το βγάλουμε από τη φόρμα. Ωραία, καλή και ώρα χρυσή. Πάμε. Κάνουμε και συνταγή, κάνουμε και το φαγητό μας. Συνεχίζουμε με το παντισπάνι μας. Έχει κρυώσει. Θα το βγάλεις από τη φόρμα. Είναι εύκολα, έτσι. Και είναι αφού. Με τα λόγια γλιστρά εύκολη, η κόλλα είναι να μην γλιστρά. Να πεις. Ναι, με χλωστή είναι πιο εύκολα. Όχι, τούτο. Με τούτο λίγο είναι πιο εύκολα. Βέβαια. Ωραία. Να πεις. Έκοψες το. Συνέχισε. Έτω. Κόπηκε. Έντια φρέσκο. Σημερινό. Αλλά θέλουμε να προχωρήσουμε τη συνταγή. Θα είναι καλύτερα να το αφήσουμε αργότερα, να το κόψουμε. Αν το αφήσετε την επομένη μέρα. Άρα μπορούμε να προχωρήσουμε να κάνουμε την κρέμα και μετά να το κόψουμε. Ναι, αλλά εγώ ήθελα να το κόψω, να το Εσύ φρέτιμο. θέλεις κομμάτι να τελειώνει. Ναι, να τελειώνει. Συνέχισε να δουλεύεις σαν σικατσάκι. Τελειώσαμε, το κόψαμε. Το εργαλείο αυτό ρυθμίζεται βηματικά. Και αυτά είναι τα δύο κομμάτια παντεσπάνι που θα χρησιμοποιήσουμε. Προσπαθήσαμε να τα για το κόψουμε κοκ μας. ίσα-ίσα. Συνεχίζουμε, φίλες και φίλοι μου, με την κρέμα του κοκ. Εδώ βλέπετε τα παντισπάνια μου είναι έτοιμα, είναι κομμένα, είναι κρύα. Το μισό το έχω βάλει πίσω στη φόρμα, χωρίς αντικολλητικό χαρτί από κάτω. Και τούτον είναι το άλλο το κομμάτι. Πάντως έγιναν πάρα πολλά ωραία, φίλες μου, δείτε τι ωραίο να φράτω παντισπάνι. Εδώ έχω περίπου 50 ml σιρόπι, είναι από γλυκόν περγαμόντο. Θα σοροπιάσεις το παντεσπάνι. Ναι, το από κάτω.
Τούτα είναι αρωματικά. Πάντα φυλάουμε τα άσπρα, τα ανοιχτόχρωμα σιρόπια τα φυλάγουμε γιατί χρησιμοποιούμε τα πάρα πολλές φορές στη ζάχαροπλαστική μας. Αν δεν έχετε, μπορείτε να κάνετε αναλογία ζάχαρη με νερό 1:1 και 5 λεπτά να το σβήσετε και να το αρωματίσετε με φλούδα. Ή μπορεί να διαλύσεις λίγο μέλι με νερό και να το βάλεις, να το ποτίσεις. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να σοροπιάσεις κάπως, έτσι να γίνει πολλά βρεγμένο. Θα το βρέξουμε, απλώς έναν απαλό σιρόπι. Με το πινέλο. Άρα έτσι το βρέξεις, δεν το γύρνεις. Όχι, είναι απλώς... Άμα το γύρνεις να πάει πολύ σε έναν τρόπο. Ναι, όπως λέω πάντα φυλάετε τα σοροπιά. Δεν πετάμε τούτα χρειάζονται. Ανοιχτόχρωμα σιρόπια από γλυκά του κουταλιού. Να κάνεις κρέμες, μπορεί να... στο άλλο, Λέζα. Όχι, θα βάλουμε στο άλλο. Μόνο στη βάση θα μόνο πάει. Στη βάση θα τα βάλω. Επειδή είδα ότι έβαλες στο όλο, γι' αυτό ρωτώ. Ναι, καλά έκαμες. Αλλά μόνο στη βάση που θα βάλω, στο άλλο δεν θα βάλω. Πάμε, επί. Αρχίζουμε με τα υλικά της κρέμας. Εδώ έχω 1 λίτρο, μία συσκευασία 1 λίτρου γάλα μλήρης. Είναι κρύο βέβαια, είναι 5 ποτήρια νεροπότηρα. Θέλω 5 κουταλιές ζάχαρη, 100 γραμμάρια. Μισό ποτήρι. Έχω εδώ 3 κουταλιές corn flour, 60 γραμμάρια. 3 κουταλιές αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Αν δεν έχετε ζαχαροπλαστικής μπορείτε να βάλετε φαρίνα, άλλα 60 γραμμάρια. 3 κροκάδια των αυγών, 1 φακελάκι βανίλια και λίγο για να δώσω άρωμα. Έξτρα θα βάλω και λίγο 2-3 σταγόνες ενσάνς πορτοκαλιού. Πώς θα γίνει η εκτέλεση της πανεύκολη φίλες μου, όλα θα μπούσει, εγώ έτσι τα βάλω, στο κρύο γάλα. Μπαίνει ζαχαρίτσα, μπαίνει το corn flour, μπαίνει το αλευράκι μου. Ανακατεύεις. Ανακατεύω όλα τα υλικά. Να βάλω και την... Τώρα τη βανίλια, να βάλω και την βανίλια, να πάει μέσα. Ή πρώτα ή μετά, δεν έχει σημασία. Να κατεύχουμε καλά. Και να βάλω και τα αυγουλάκια, τα κότσινα αυγά. Λίγο, και λίγο απλώς να ανοίξουν. Σπάζεις τους τρόπους να ανοίξουν. Ανακατεύεις να διαλυθεί και η κρόκη. Ακριβώς. Και μπαίνει και όλα να μπουν από την αρχή. Για ασφάλεια μεταφέρεις τις 3 σταγόνες στο πόμα και πάει με το πόμα. Αυτή είναι η κρεμούλα μας. Εύκολη και ωραία. Πάει στη φωτιά να την υψίσουμε και θα την αφήσουμε να κρυώσει κάπως και θα την βάλουμε στο σιροπωμένο, ελαφρά σιροπωμένο παντισπάνι. Και πούμε τα καλά πρέπει να τα βάλουμε. Ξεκινάμε με δυνατή φλόγα. Ναι. Πάντα παίζουμε με τη φλόγα. Και με το φούρνο μας και στην καζέρα μας. Είναι εύκολη κρέμα. Όποιος θέλει μπορεί να μην βάλει αυγά μέσα στην κρέμα. Χωρίς, έχει φορές που μπορώ να την κάνω και χωρίς αυγό, είναι πιο άσπρη. Τον τη φορά έβαλαμε και τα αυγά. Και το χέρι μου. Θα μίλωσε λίγο τη φλόγα, ναι. Ανακατεύουμε συνεχώς. Έτσι αργεί να πήξει. Να την βάλουμε το περιγόητο κόκ, ταψιού. Τούτο είναι πιο εύκολη παρά τα μικρά. Σίγουρα δεν θα δείξουμε όλο το ανακάτεμα και όλο το βράσιμο εδώ. Οι φίλοι όμως και οι φίλες θα περιμένουν να αρχίσει να πίζει η κρέμα. Άρχισε. Και απομάκρυνες την φλόγα. Πάντα απομακρυνωτή. Άρα άρχισε να πίζει η κρέμα μας. Παίρνεις και το κουτάλι σου για να ανακατεύεις και τις γωνιές. Και εκτός της φωτιάς συνεχίζει να πίζει. Βέβαια. Θα χτυπηθεί καλά και εκτός της φωτιάς. Άμα μπεις στη διαδικασία μειξίματος, συνεχίζει να πίζει όλο και περισσότερο. Εγώ πάντα κατεβάζω εκεί. Και αφού την ανακάτεψες καλά, τη φέρνεις πίσω στη φλόγα. Χαμηλή φωτιά να. Χαμηλή φλόγα τώρα, διότι είμαστε προς το τέλος όπως φαίνεται. Ανακατεύεις και με το σφύριγμα και με το κουτάλι. Η Ελίζα φτιάχνει υπέροχες κρέμες, πάντα εγγυημένες. Έζησε στη φλόγα και θα μεταφέρει, να συνεχίσει στο πιο μικρό μάτι της κουζίνας, το βράσιμο. Θα ψηθεί ωραία να γυαλίσει. Πρέπει να δείτε την κρέμα σας να είναι γυαλιστή, να μην είναι θαμπή. Μάλιστα. Βλέπεις τι ωραία γυαλάδα. Ναι. Βέβαια. Να ψηθούν. Εδώ, παπ. Θα κάνουμε έναν έντονο. Παπ.
θα την σβήσουμε. Επειδή χαμήλωσες τη φλόγα. Δύο ταυτόχρονα. Ακριβώς. Σβήνουμε. Σβήνεις τη φλόγα. Να κατευθώ την. Και είναι έτοιμη κρέμα να μισοκριώσει. Και θα την βάλουμε. Οπότε δεν θα πάει έτσι ζεστή πάνω στο παντεσπάνι. Θα γίνει χλιαρή. Χλιαρή, προς χλιαρή, ναι, χλιαρή. Χλιαρή, όχι ζεστή. Χλιαρή. Και εναρχόμαστε κατά διαστήματα να την ανακατεύουμε για να μην κάνει πέτσα. Δεν θα την σκεπάσω εγώ, να την αφήκω έτσι. Έτσι την κάνω, φίλες μου, εγώ. Έρχεται πάρα πολλά ωραία. Είναι τα ωραία κρέμα. Ουδέποτε κολλούν και είναι η διαδικασία που υπέροχες σε όλες τις κρέμες που κάνεις. Ωραίο ανακάτεμα. Κάθε τόσο θα έρχομαι μέχρι να γίνει χλιαρή. Ακόμα δε. Άρχι κίνδυνο να κολλήσει τώρα, δηλαδή αν την αφήκεις. Όχι, πολλά. Τέλειωσε και ωραίες φυσικά. Απλώς ανακατώνω τη για να κρυανεί πιο γλύωρα να την βάλω στο... Να την ανακατεύουμε ξανά τώρα. Κατά διαστήματα. Κατά διαστήματα για να μην σου κάνει πέτσα. Έτσι να μπουν στα τυχώματα της κατσαρόλας. Μαζεύκεις τα να το πάρουμε και εκεί. Για να δούμε. Ακόμα είναι ζεστή. Έβαλες την κατσαρόλα να κάθεται μέσα σε δίσκο με λίγο νερό. Να μου κρυώσει. Να επιταχύνεις το κρύωμα της κρέμας. Να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Έτσι κρυανείς και πιο εύκολα. Και όταν είναι χλιαρή, δεν είναι τα ωραία που έμεινε. Ούτε χτύπημα με μιξεράκι θέλει. Έτσι μόνο με το κουτάλι μας. Ούτε πέτσα έκαμε, αφράτη, ωραία. Ανακατεύω την, ναι, αφράτη, ωραία. Και όταν την δω χλιαρή θα την πάρω. Εν τω μεταξύ να μας ζεσταθεί το νερό τούτο, αφαιρώ το και βάλω κρύο. Ναι. Και κάτι ακόμα που θέλουμε να σας πούμε, στα short μας βίντεο το βελάκι είναι ο σύνδεσμος για να ανοίξει το πλήρες μας βίντεο. Κάνοντας κλικ στο βελάκι που υπάρχει στο κάτω αριστερό μέρος της οθόνης των short μας βίντεο, ανοίγει πάντα το αντίστοιχο πλήρες βίντεο. Επίσης μπορείτε να αναζητήσετε στην Google ή στο YouTube οποιαδήποτε συνταγή θέλετε από την Ελίζα και θα σας την εμφανίσει. Ωραία. Πολλά ωραία. Έχει κρυώσει λίγο, είναι χλιαρή τώρα. Χλιαρή. Κουταλιά λοιπόν, κρέμα, πάει στο παντεσπάνι, στη βάση και στο τέλος όσοι μείνει μέσα στα τυχώματα της κατσαρόλας είναι δική σου. Βέβαια. Αυτό να βοηθήσω λίγο. Όχι, όχι. Και τώρα είναι το... Τι ωραίο. Τι ωραίο χρώμα. Τι ωραίο παντεσπάνι, Μιχάλη μου. Άτε, δόξα σοι ο Θεός. Σπατούμε το, φίλες μου. Πιέζεις το ελαφρά. Ναι, για να έχουμε την κρέμα παντού ίδια. Πιέζομαι. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Μια χαρά, Μιχάλη μου. Μια χαρά. Έμεινε και η γκανάζ που πάνω. Έμεινε μας το τελευταίο στάδιο. Αν θέλουμε να κάνουμε διάλειμμα τώρα και αν θέλουμε να συνεχίζουμε. Να συνεχίσουμε, να την τελειώσουμε, να την διακομισμήσουμε χριστουγεννιάτικη. Θα του δώσουμε άρα όλα στο κλίμα το Χριστουγέννο. Συνεχίζουμε. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, το τελευταίο στάδιο να κάνουμε την γκανάζ. Μπορεί να γίνει και με γλάσο άσπρο. Με ζάχαρη άχνη. Έχει φορές που το κάνουμε με άσπρο γλάσο. Αλλά θα βάλουμε σοκολάτα σήμερα, θα κάνουμε το πιο συνηθισμένο. Τα υλικά μας. Εδώ έχω φρέσκα κρέμα 125 ml. Έχω κουβερτούρα, είναι γάλακτος, 125 γραμμάρια. Βάλω ίση ποσότητα. 1 προς 1. 1 προς 1. Και έχω και μια κουταλιά, όχι γεμάτη, 15 γραμμάριο βούτυρο γάλακτος. Βούτυρος γάλακτος, αλατισμένο, ανάλατο, εμένα είναι αλατισμένος. Τούτα είναι τα στολίδια που αφού θα δώσουμε την όψη τη χριστουγεννιάτικη. Ωραία, πάμε να την κάνουμε. Θα πάμε να βράσουμε το φρέσκα κρέμα, να ρίξουμε την κουβερτούρα και το βουτυράκι μας. Μόλις αρχίσει Μιχάλη και σηκώνεται. Άρα έβαλες τη σε μικρή φλόγα. Ναι, επειδή είναι μικρό το κατσαρολάκι μου. Αν θέλετε πιο πολύ σοκολάτα από πάνω, μπορεί να διπλασιάσετε την ποσότητα. Να μην γίνεται, έβρασε. Ακόμα θέλω να βράσει και να μου λιώσει η κουβερτούρα. Τώρα ανεβαίνει, δεν ξεχυλάει και μεγάλο το κατσαρολάκι. Σηκώνεται. Τι θα κάνεις τώρα? Χαμήλωσες τη φλόγα. Χαμηλώνω τη. Πάει η κουβερτούρα μου μέσα. Σβεσβισμένη τη φλόγα. 1-2 λεπτά έτσι. Αρχίσω να τη λιώνω. Σκεπάζω τη με ένα πιατάκι. Γιατί βοηθάει να διαλυθεί.
Θέλει καθόλου να ανάψεις ξανά φωτιά. Όχι, όχι, θα ψούμε να τελειώσει. Και το βούτυρο να μπει τώρα μέσα. Και το βούτυρο, μόλις λιώσει τούτη, θα μπει και το βουτυράκι μας μέσα. Είδες, Για να δώσει γελάδα. Ναι, ναι. Τελειώσε. Θέλω να το ανακατέψω καλά. Μπαίνει και το βουτυράκι μέσα. Το λιώσουμε καλά το βουτυράκι. Να λιώσει το βουτυράκι, να μην μας μείνει μέσα. Να μην φαίνεται κανένα κομματάκι βούτυρο να διάλειτο. Θα το γύρεις έτσι Ναι, πάνω. ναι. Τώρα να την ανακατάσουμε καλά, να πάρει. Δεν τι ωραίο χρώμα πήρε. Ναι. Ξέρεις το όλο. Να το γύρουμε όλο σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Σιγά Να σιγά. καλυφθεί όλη. Σιγά σιγά. Πολύ ωραίο. Εντάξει. Τώρα, Είδες τα ωραία. ναι. Α? Θα το αφήσουμε να κρυώσει τώρα. Τώρα, τον decoration. Έχουμε το Πάμε και για το σχέδιο, τα αλλά στολίδια. ναι, να τα βάλουμε, αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, να μην τα μετακινούμε, για να μην αλλάξουμε. Τώρα περιμένω λίγο. Πάμε για στόλισμα τώρα. Πάμε για στόλισμα. Ο καθένας θα το βάλει όπως θέλει. Θα Πάει. μετακινηθείς λίγο, δεν Πάει, πειράζει. πάει. Δεν έχει κανόνα που να λέει. Μα πρέπει να είναι όμορφο. Για τούτο που τα στόλισα φίλες μου προηγουμένως, για να ξέρω πού θα τα βάλω. Α, βάλες τα μέσα στο πιάτο. Βέβαια. Όπως θα τα βάλεις πάνω στο κόκκ. Ναι, να είναι όμορφα στολισμένα. Να μην σκέφτεσαι τώρα. Όχι, δεν θέλω να σκεφτούμε τώρα εντός να τα βάλω. Έχω τα έτοιμα, γι' αυτό που σας λέω, ό,τι κάνετε θέλει πρόγραμμα. Θέλει μελέτη. Θέλει μελέτη, σχεδιασμό. ακριβώς. Φαίνεται εύκολη δουλειά. Όχι. Αλλά όταν θέλεις να κάνεις. Όμορφα πράγματα. Και τώρα να μπει και το αστέρι της Βιθλέμ να έρθει με το φως του προς τα κάτω. Είναι όμορφο. Πέ μου, και αν έχει αείπιν πέτε, όπως λέμε, το αείπιν για ελάττωμα φίλες μου, για εκείνες που το ξέρουν εξ Ελλάδος. Πάμε. Αν έχει αείπιν πέτε. Πέτε παιδιά μου, αν έχει αείπιν πέτε. Εδώ δεν είναι αρκετό. Όχι, Μιχάλη μου, έλα. Α, Και με βάλεις φόασε αστερόσκονη. για αστερόσκονη για να δω και μαγεία, ομορφιά. Τα Χριστούγεννα πρέπει να τα γράψουν γιορτάζω. πάλι οι φίλες και οι Δεν φίλοι πειράζει, εμένα αρέσκει μου Ότι φίλες μου. ζωγραφίζεις. Αρέσκει μου, άμα είναι να κάνω κάτι θέλω να το κάνω όμορφο. Εμένα δεν είναι η δουλειά μου, είναι το μεράκι μου δάμε. Ωραία. Επέ μου, είναι πιο όμορφο. Πιο όμορφο. Είδες, Βγάλω τούτα σε μπορούν φωτογραφία. να τα προμηθευτούν, υπάρχουν στις υπεραγορές, οι σοκολατένιες φιγούρες, όπως και τούτα τα ζαχαρωτά, και να διακοσμήσουν έτσι όμορφα. Τα χριστουγεννιάτικα τους κέικ. κέικ. Ή τα γιορτινά. Τούτον το κέικ Αναλόγως. εμπήκαν και στα Χριστούγεννα τώρα. Τέλειο, τέλειο, Δε, τέλειο. δε. Τέλειο φίλοι και φίλες. Πράγματι μια ομορφιά, μια ζωγραφιά. Άτσι. Και από χρόνο με υγεία αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Να είστε όλοι καλά φίλοι και φίλες. Καλά Χριστούγεννα και καλύτερο νέο έτος. Τώρα να κρυώσει τέλεια, διότι λίγο ζεστούει Να και σφίξει. να σφίξει και θα μπει στο ψυγείο. Α, Να πρέπει πάω. να μπείτε στο ψυγείο βέβαια. ένα-δύο ώρες. Να μπει, όση ώρα το βάλουμε είναι καλύτερα. Αν το βάλουμε από τη νύχτα είναι καλύτερα να το κόψουμε την επομένη. Το πρωί. Το πρωί. Εμείς θα το βάλουμε, είναι απογευματάκι, θα το βάλω στο ψυγείο φίλες και φίλοι μου και, Και θα το κόψουμε αύριο. Άντε Είμαστε Μιχάλη στην μου. άλλη νημήνε μες στο ψυγείο όλο το βράδυ. Ανήμεντο. Ναι, βγάρ' το να δούμε. Ώρα να το κόψουμε, έλα. Κάτω ρίσα. Τώρα. Α, το που το ανοίγει πολλά. Σηκώλεις. Σηκώλησε. Μια χαρά. Ωραίο να. Ωραιότατα, ωραιότατα. Να βγάλουμε τα στεράκια και τα άλλα πράγματα. Όχι, Να τα πάνε. φάμε. Να τα φάμε τούτα που τα στολίδια. Τρώγονται σοκολατέ ζαχαρένια. Όποιος θέλει τρώει το. Έλα, Λίτσα. Να Άντε να δούμε. Να το πρώτο κομματάκι. Ω, Είδες τι φίλες ωραίο. μου, τι ωραίο. Ωραίο να. Μμμ. Με την κρέμα του, το παντισπάνι Ωραία, θα το του. απολαύσω. Ω, Έτσι για πρωινό. Ωραιότατο κοκ φίλοι και φίλες από την Ελίζα. Φτιάξτε το κι εσείς. Στολίστε το έτσι ωραία. Απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας. Καλά Χριστούγεννα να έχουμε όλοι. Καλές γιορτές. Καλύτερον 2025. ωραίο να. Να είστε όλοι καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σε αυτόν το υπέροχο ταξίδι. Γεύσεω. Θέλετε να το πάρετε κάπου φίλες μου, Ναι, πριν μπορεί να να το το κόψετε. βάλετε σε τούτες τις ωραίες χάρτενες διακοσμητικές χριστουγεννιάτικες κούτες. Ωραία φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Υγεία σας.
Μεγάλη κουταλιά. Ωραία η κρέμα. Έτσι να το νιώθεις. Ωραία κρέμα, αφράτη, ωραίο μπαντισπάνι. Φίλες μου, ειλικρινά κάντε το, απολαύστε το. Αν έχει και την αγάπη μέσα, το μεράκι, τσαμέ. Δεν παίζεται. Φορταστικό. Τι ωραίο. Εξαιρετικά. Δεν υπερτερεί το έναν από το άλλο να έχει πολύ μπαντισπάνι και λίγη κρέμα. Είναι όλα τέλεια. Αφράτων. Έντια τέλεια φρέσκο. Ναι. Κρέμα, δεν ωραία κρέμα. Πάρα πολλά ωραίο, νόστιμότατο. Μην το φοβηθείτε, κάντε το και όταν το καταφέρετε θα χαρείτε πάρα πολλά. Και το Christmas cake σου είναι ελαφρύ. Ναι, πάρα πολύ εύκολο. Εύκολο και όχι τόσο πολλά γλυκών όπως τα βαριφορτώνουν τα Christmas cake. Πάρα πολλά ωραία. Όποιος το κάνει μια φορά θέλει να το κάνει τακτικά, κάθε χρόνο. Και τη βασιλόπιτα σου. Έχουμε τα χριστόψωμα μας, τις βασιλόπιτες μας, έχουμε ξεφαγητά, έχουμε τη γουρουνιά, έχω τα εξαιρετικά σουντζουκάκια. Όποιος τα κάνει, οι φίλες μου, δεν τα αλλάζει. Έχω πάπια στο φούρνο, ψάξετε τα. Ό,τι θέλετε, μακαρόνια του φούρνου, κουπέπια, όλα κυπριακά, όπως τα κάναν οι μαμάδες μας και οι γιαγιάδες μας. Βελτιωμένα από την Ελίζα, φίλοι και φίλες. Καλή συνέχεια, φίλες και φίλοι. Αλλά σαν το κόκ ενεσί. Όπως σαν την Κύπρο ενεσί, έτσι και το κόκ. Σαν το κόκ σου ενεσί. Άντε φίλοι και φίλες, να είστε καλά, με υγεία και από του χρόνου μαζί. Συνεχίζουν.